Ο 4ος αιώνας π.Χ. ήταν μια εποχή συνεχών πολεμικών συγκρούσεων για τον ελληνικό κόσμο. Το 386 π.Χ. έλαβε τέλος ο Κορινθιακός πόλεμος, μια καταστροφική σύγκρουση με αντιπάλους στη Σπάρτη και τους συμμάχους της από τη μία και την Αθήνα, το Άργος, την Κόρινθο, τη Θήβα και την Περσική Αυτοκρατορία από την άλλη. Με την Ανταλκίδιο ειρήνη, οι ελληνικές πόλεις που ήταν εξαντλημένες μπόρεσαν να πάρουν μια ανάσα και να επικρατήσει ηρεμία, η οποία όμως θα είναι εφήμερη, αφού θα οδηγηθούμε σε μια νέα σύγκρουση στον ελλαδικό χώρο, αυτή τη φορά λόγω των επιθέσεων της Σπάρτης στη Βιωτία, με στόχο τη Θήβα. Τότε η Αθήνα, που προσπαθούσε ακόμη να συνέλθει από την ήττα στον Πελοποννησιακό πόλεμο, θα καταφέρει να επανιδρύσει την Αθηναϊκή Συμμαχία και θα σταθεί αρρωγός στη Θήβα. Η σύγκρουση αυτή με τη σειρά της θα λήξει με την ειρήνη του 371 π.Χ. Η Αθήνα εκείνη τη στιγμή εισέρχεται σε μια νέα εποχή δόξας, με το θέατρο και τη φιλοσοφία να ακμάζουν. Όμως τη στιγμή που μπαίνει μια παύση στη σύγκρουση των δύο παραδοσιακών δυνάμεων, δύο άλλες πόλεις που η στρατιωτική τους ισχύς αρχίζει να αυξάνεται επικίνδυνα θα επιχειρήσουν να πρωταγωνιστήσουν. Ο λόγος για τις σφαιρές της Θεσσαλίας και τη Θήβα. Πρωταγωνιστής στο σημερινό μας βίντεο είναι ο Ιάσονας, βασιλιάς των Φερών, ο οποίος διαδέχθηκε τον πατέρα του Λυκόφρον I το 370. Ο Φεραίος τύραννος θα δείξει πολύ γρήγορα τις ηγετικές του ικανότητες και θα καταφέρει να ενώσει τις θεσσαλικές πόλεις, οι οποίες μέχρι εκείνη τη στιγμή συγκρούονταν μεταξύ τους. Είχε βάλει στόχο να γίνει ο αδιαμφισβήτητος ηγέτης μεταξύ των Ελλήνων και είχε αρχίσει να υποτάσσει τη Βόρεια Ελλάδα από την Ήπειρο, όπου ο Αλκέτας ο Μολοσσός είχε γίνει υποτελής του, μέχρι και τη Μακεδονία. Οι Φαρσάλοι, αν και προειδοποίησαν τους Σπαρτιάτες ότι θα πρέπει να τον θεωρούν κίνδυνο για την ηγεμονία τους, τον αγνόησαν λόγω των μεγάλων προβλημάτων που είχαν την εποχή εκείνη να λύσουν. Ο τύραννος του Φερών ήταν γενναίος και στήριζε τη δύναμή του σε ένα άριστα εκπαιδευμένο σώμα 6.000 μισθοφόρων. Είχε το καλύτερο ιππικό της εποχής υπό τις διαταγές του, ενώ ήταν εξαιρετικός και στη διπλωματία. Ο ικανός τύραννος δεν είχε απλώς στόχο να ενώσει τις ελληνικές πόλεις υπό την ηγεσία του, αλλά το όνειρό του ήταν να οδηγήσει έναν ενωμένο ελληνικό στρατό στην Περσία και να την καταλάβει. Αφού έγινε ισχυρός στη Βόρεια Ελλάδα, άρχισε να ναυπηγεί στόλο, κάνοντας το θεσσαλικό λαό να ονειρεύεται ότι η περιοχή θα ξαναζούσε τις μυθικές εποχές, όταν η Αργό ξεκινούσε το ταξίδι της από τον κόλπο της πόλης της Ιολκού για να φτάσει μέχρι και τον Εύξηνο Πόντο. Μεγάλο εμπόδιο στην επέκταση του βασιλείου του Ιάσονα προς τον νότο ήταν το σπαρτιατικό φρούριο της Ηρακλείας, το οποίο βρισκόταν στα στενά των Θερμοπυλών. Για να πλήξει τους Λακεδαιμονίους, αποφάσισε να καλέσει σε συμμαχία του την ανερχόμενη Θήβα, η οποία τότε ήταν απομονωμένη και βασικός εχθρός της Σπάρτης. Η συνθήκη της Θεσσαλικής Ομοσπονδίας και της Βιωτικής έγινε λίγο πριν από την ειρήνη του 371 π.Χ. Όμως οι Σπαρτιάτες δεν θέλησαν να τηρήσουν τη συνθήκη αυτή, που καλούσε τους συμβαλόμενους να αποσύρουν στρατεύματά τους από ξένες περιοχές. Και αντί ο Σπαρτιάτης βασιλιάς Κλεόμβρωτος να αποχωρήσει από τη Φωκίδα, διατάχθηκε να επιτεθεί στη Θήβα, για την οποία οι πολίτες της Σπάρτης είχαν μεγάλο μίσος. Η σύγκρουση αυτή ήταν η μεγάλη ευκαιρία του Ιάσονα. Αν και δεν ήταν παρόν στη μάχη των Λεύκτρων τον Ιούνιο του 371, στην οποία ο Σπαρτιατικός στρατός ιτήθηκε από τη στρατηγική ιδιοφυΐα του Επαμινόνδα, έφτασε στο σημείο της μάχης λίγο αργότερα και έπεισε τους Θηβαίους να μην κυνηγήσουν τους Λακεδαιμονίους, αλλά να αρκεστούν στη νίκη τους. Η σκέψη του αυτή ήταν ύπουλη. Δεν ήθελε μια ισχυρή Θήβα που θα μπορούσε να εμποδίσει τα σχέδιά του, αλλά μια ταπεινωμένη Σπάρτη. Υπάρχει μια διαφωνία για το πώς έφτασε ο Ιάσονας στα Λεύκτρα. Αν και ο Ξενοφόντας υποστηρίζει ότι βάδισε με το στρατό του αφού έμαθε ότι οι Σπαρτιάτες είχαν ιτηθεί, άλλες πηγές υποστηρίζουν το πιο πιθανό σενάριο, δηλαδή να ήταν ήδη καθοδόν όταν έλαβε χώρα η μάχη. Σε κάθε περίπτωση, ο ρόλος του στην ακοχή ήταν κέριος, αφού οι Σπαρτιάτες με την έλευσή του αποδέχτηκαν την ήττα τους. Ενώ ο Ιάσον επέστρεφε στη Θεσσαλία, επέφερε νέο πλήγμα στη Σπάρτη, αφού ανενόχλητος κατέστρεψε το φρούριο της Ηρακλείας και πήρε τον έλεγχο των Θερμοπυλών, όπως ήθελε για να προχωρήσει το σχέδιό του για την κάθοδο στα νότια. Η Ελλάδα ήταν τόσο διασπασμένη και ταλαιπωρημένη από τους συνεχείς πολέμους, που δεν φαινόταν πλέον απίθανο να καταφέρει να πραγματοποιήσει το όνειρό του. Μεθυσμένος από την νίκη του, διοργάνωσε γιορτές στη Θεσσαλία και έδωσε εντολή στο στρατό του να ετοιμαστεί για να βαδίσουν στους Δελφούς, με σκοπό να διοργανώσει και εκεί γιορτές, προκαλώντας τον πανικό στους κατοίκους της ιερής πόλεως. Όμως δεν θα γίνει τίποτα από όλα αυτά.
Ενώ ο Ιάσονας έκανε μια επιθεώρηση ρουτίνα στο υπηκό του, 7 νέοι άρχισαν να τσακώνονται και τον πλησίασαν δήθεν για να διαιτητεύσει στη φλονικία τους, και μόλις έφτασαν αρκετά κοντά, τον σκότωσαν. Η ενότητα των πόλεων της Θεσσαλίας στηριζόταν μόνο στο στρατηγικό και διπλωματικό μυαλό του Ιάσονα και φυσικά στους 6.000 μισθοφόρους του. Μόλις πέθανε, οι Φερές κατέρευσαν, αφού τα αδέρφια του αποδείχθηκαν ανίκανοι ηγέτες. Θα μπορούσε να είχε ενώσει τις ελληνικές πόλεις ο Ιάσονας? Δεν το γνωρίζουμε. Πάντως προσωπικότητες όπως ο Ισοκράτης είχαν ελπίδες στο πρόσωπό του. Ο θάνατός του πάντως άφησε μόνη τη Θήβα ως ανερχόμενη δύναμη, η οποία μετά τη νίκη της επί των Λακεδαιμονίων θα περάσει στην αντεπίθεση και θα στραφεί κατά της Νοτιού Ελλάδος, με αποτέλεσμα να οδηγηθούμε σε μια μικρή σε χρόνο αλλά σημαντική περίοδο, αυτή της Θηβαϊκής ηγεμονίας. Αν σας άρεσε το βίντεο, μην ξεχάσετε να κάνετε like και εγγραφή στο κανάλι μας ή να επισκεφτείτε την ιστοσελίδα μας, kognoskoteam.gr.